σε ένα πολύ μικρό στενό, σε ένα στενό δωμάτιο. Κάτι παιδιά με ρώτησαν αν ξέρω πως πετάει αυτό το αεροπλανάκι. Άρχισα να τους εξηγώ, δείχνα να με προσέχουν, ώσπου να βρω αν με κοιτάν πήρα το πορτοφόλι μου κι άρχισανε να τρέχουν. Στο γρασίδι σαν να είμαι νεκρός, έβλεπα τα σύννεφα απελπισμένος ανάμεσα απ' τα δέντρα. Περνούσε το φως και το τέλειπα, ήμουν τελείως χαμένος. Όλα αυτά που ήξερα ήταν άχρηστα πια. Κανένας δεν γυρνούσε ούτε καν να με κοιτάξει. Πηγαίναν δίπλα κάποιοι, πηγαίναν στη δουλειά. Τίποτα δεν έμοιαζε να είναι εντάξει. Ξαπλωμένος στο κρεβάτι, τυφλωμένος από το φως, έψαχνα να βρω πως σταματάει το ξυπνητήρι ο κόσμος. Ένας καθρέφτης στολός, στο πάτωμα γιαγιά και ένα σπασμένο ποτήρι. Σκεφτήκα μια ταινία που χάρη για τον Κογκέν. Πήγα στο παράθυρο και ζαλισμένος άρχισα να γελάω και σκέφτηκα πως δεν έχω αισθανθεί ποτέ πιο ευτυχισμένος. Εκεί λένε χαλαρό, όταν καταφέρουμε να πάμε. Κάπρες πάτσα, πάμε.